Αγαπητοί μαθητές, γεια σας! Ο μαθητής μας Ντάνιελ μας ζήτησε να εξηγήσουμε τη χρήση της φράσης «θα το πληρώσεις ακριβά». Ίσως έχετε ακούσει πολλές φορές αυτή τη φράση. Ξέρετε όμως ποια είναι η σημασία της και πού χρησιμοποιείται? Πάμε να δούμε. Η φράση «θα το πληρώσεις ακριβά» χρησιμοποιείται όταν θέλουμε να προειδοποιήσουμε κάποιον ότι θα τον εκδικηθούμε για κάτι κακό που μας έχει κάνει ή μπορεί απλώς να το πούμε για αστείο, για να κάνουμε πλάκα. Έτσι λοιπόν, εάν χρησιμοποιηθεί για να προειδοποιήσουμε κάποιον ότι θα τον εκδικηθούμε, λέμε «θα μου πληρώσεις πολύ ακριβά το κακό που μου έχεις κάνει». Δηλαδή κάποια μέρα θα του κάνουμε και εμείς κακό ή θα τον πληγώσουμε με τα λόγια μας ή θα τον ντροπιάσουμε μπροστά σε άλλους. Με ένα οποιοδήποτε τρόπο τέλος πάντων για να τον εκδικηθούμε, για να πάρουμε το αίμα μας πίσω όπως λέμε. Από την άλλη, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν αστείο. Αν κάποιος φίλος μας, για παράδειγμα, μας ντροπιάσει μπροστά σε άλλους, λέγοντας κάποια αστεία στιγμή που ζήσαμε μαζί και οι υπόλοιποι γελάσουν, αυτός βέβαια δεν είναι λόγος για να θέλουμε να του κάνουμε κακό. Απλώς του λέμε, θα το πληρώσεις ακριβά που είπες στο μυστικό μας. Δηλαδή με αστείο τρόπο κι εμείς, κάποια μέρα θα του κάνουμε κάτι παρόμοιο για να γελάσουμε κι εμείς μαζί του. Ακόμη, μπορεί να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη φράση όταν θέλουμε να δείξουμε ότι κάτι επηρέασε κάποιον σε μεγάλο βαθμό και οι συνέπειες του ήταν μεγάλες. Για παράδειγμα, πλήρωσε την επιτυχία του στις εξετάσεις πολύ ακριβά, έπαθε υπερκόπωση και έκανε μήνες να συνέλθει. Ή ακόμη, πλήρωσε ακριβά την καλοσύνη του. Μετά από όλα όσα έκανε για αυτούς, τον κατηγόρησαν κιόλας. Η φράση αυτή μπορεί να αντικατασταθεί και από τις φράσεις «θα μου το πληρώσεις», «θα δεις», «θα σου δείξω» και έχουν ακριβώς το ίδιο νόημα. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να κατάλαβε ο μαθητής μας Ντάνιελ, αλλά και όλοι εσείς, πότε χρησιμοποιούμε αυτή τη φράση, τουλάχιστον για αστείο και όχι για σοβαρά θέματα. Τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια χαρά!